τα όρια των επιλογών μας. Αυτό το ευρύτατο φάσμα της ετερογένειας της γλωσσικής που εμφανίζεται μέσα σε μια και την αυτή γλώσσα είναι γνωστό με τον όρο γλωσσική ποικιλία και αποτελεί χαρακτηριστικό γνώρισμα όλων των γλωσσών. Μιλώντας όμως ειδικότερα για την ελληνική, θα πρέπει να επισημάνουμε εξ αρχής ότι η ιστορία της γλώσσας μας και η μακρά πνευματική και πολιτιστική μας παράδοση με τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά και την ιδιάζουσα φυσιογνωμία της συνέβαλε στο να προσλάβει το φαινόμενο της γλωσσικής ποικιλίας ιδιαίτερες διαστάσεις, περιλαμβάνοντας πέρα από τα ιδιώματα της διαλέκτου και όλες τις άλλες γλωσσικές διαφορές και επιπλέον διακρίσεις που είναι άγνωστες σε άλλες ευρωπαϊκές γλώσσες, όπως είναι παραδείγματος χάρη διάκριση λαϊκολόγιο. Το φαινόμενο λοιπόν της γλωσσικής ποικιλίας, που αποτελεί εγγενές χαρακτηριστικό των φυσικών γλωσσών, το αγνόησε σε μεγάλο βαθμό η παραδοσιακή διδακτική αντίληψη, γι' αυτό και το συνδέουμε και με την εκπαίδευση σήμερα, με αποτέλεσμα πολλές φορές να έχουμε στρεβλή διδακτική αντιμετώπιση της γλώσσας. Είναι προφανές ότι μια ανανεωμένη διδακτική αντίληψη στον τομέα της γλώσσας οφείλει πρωτίστως να αφομοιώνει και να εκμεταλλεύεται δημιουργικά τις κατακτήσεις της σύγχρονης γλωσσολογίας σε όλους τους τομείς. Αυτός ακριβώς είναι ο λόγος για τον οποίο επελέγει για τα τέταρτα τζαρτζάνια το θέμα γεωγραφικές και κοινωνικές γλωσσικές ποικιλίες της νέας ελληνικής και η παρουσία του στην εκπαίδευση, το οποίο σημειώνουμε εδώ ότι έθεσε ήδη εδώ και αρκετές δεκαετίες με το δικό του τρόπο και με βάση προφανώς τα δεδομένα της εποχής του ο Αχιλλέας Τζάρτζανος, στηριζόμενος τόσο στην επιστημονική του κατάρτιση όσο επίσης στο οξύτατο ιστορικό, γλωσσολογικό και κοινωνικό του αισθητήριο. Σήμερα που ζούμε στην αρχή μιας καινούργιας και κατά τα φαινόμενα δύσκολης εποχής, στην προσπάθειά μας για τη χάραξη μιας νέας γλωσσικής πορείας που θα στηρίζεται σε ασφαλέστερες γλωσσικές επιλογές και θα κατατείνει σε συστηματική καλλιέργεια και περαιτέρω ανάδειξη της γλώσσας μας στο μέλλον, οφείλουμε πέραν των άλλων να αξιοποιήσουμε σωστά όχι μόνο τα απορίσματα της γλωσσικής επιστήμης αλλά και την εμπειρία του παρελθόντος. Σε κάθε ιστορική διαδρομή υπάρχουν ευτυχώς οι φωτεινοί φάροι που υποδεικνύουν κάθε φορά την ορθή πορεία, οι πρωτοπόροι που συμβάλλουν αποφασιστικά με τη ζωή και το έργο τους στην υιοθέτηση των κατάλληλων τρόπων αντιμετώπισης των προβλημάτων, και ένας από αυτούς υπήρξε ευτυχώς στον τομέα της γλώσσας ο Αχιλλέας Τζάρτζανος.